καλησπέριζω όλους από το χωριό μου. Σήμερα Κυριακή του Ασώτου, δεύτερη Κυριακή της Αποκριάς. Και ήρθα επιτέλους στο χωριό μου για γύρισμα. Αλλά θα κάνουμε διαφορετικό γυρισματάκι σήμερα. Παύλα Χογούλα, Κανόλουλα Γιάννης Μπάλας. Και πάμε να βρούμε τη χωριανή μου τη Σοφία. Και θα μιλήσουμε περί παλαιών αποκριών, κουκουγέρων κτλ. Και που βγούμε σήμερα. Φύγαμε. Χωμάστε με. Έλα με τι μου φέρνει η χωριανή μου. Η χωριανή μου Γιαννέτα, παρακαλώ. Γιαννέτα μου, πάμε να μιλήσουμε με τη Σοφία για τις αποκριές της παλαιές. Ναι. Έλα Γιάννη, έλα. Είναι αυτό το παιδί. Καλό, Δεν ακούει. Δεν ακούει, παιδί μου. Ήρθε. Ήρθε ορίστε η χωριανή μου η Σοφία στο κουζινί. Σοφία μου, εδώ μάτια θα κάτσω. Το κουζινί, εδώ. Θέλεις φως ο ίδιος, είμαστε εντάξει οι δύο μας. Έλα Γιάννη. Μας βγάνει και εμάς. Ναι, μα τι μας ασκώνει είναι αυτή η τεχνολογία. Τσόπα να λες. Ελάτε Γιάννη και κλείστε την πόρτα. Να είμαστε οι τέσσερις μας. Σοφία μου. Να σας καλησπερίσουμε ξανά με τη χωριανή μου τη Σοφία, που η Σοφία με ξέρει από τόσο. Μη σου πω από μπέμπι με ξέρει. Και είμαστε στο κουζινί της. Και θα μιλήσουμε για αυτό που σας είπα προηγουμένως, για τους κουκουγέρους ετότε, Σοφία μου. Και αν δεν θυμάται κάτι Σοφία, επειδή μου το είχε πει παλαιά, πιο παλιά δηλαδή, μου είχε πει ένα σωρό και με το Στόδουλο τότε, ναι. Και τα είχα γράψει. Θυμάσαι, τα θυμάμαι και ό,τι δεν θυμάμαι θα της το θυμίζω για να μου το θυμίσει για εκείνη ξανά, να το πει σε όλους μας. Όσα θυμάμαι. Όσα θυμάμαι, θα μας κρίνουνε. Δεν μας κρίνουν αλήθεια. Μάτια λίγο με το φως μου γίνει πιο πίσω, μας εστράμωσες. Βγαίνει πιο κυμάτια, πάρε ένα καρεκλί να κάτσεις, μην κουραστείς. Για καρεκλί. Πάρε ένα καρεκλί να κάτσεις, Μάτια, αφού θα πάρει ώρα. Πιο εκεί πήγαινε, όχι τόσο κοντινά μας. Θέλω να φέρνει το τζάκι μέσα σε κουζίνη. Το παλαιό το γουδί. Το παλαιό το γουδί. Και έλα βρήκα Γιάννη. Σοφία μου, έλα να τους πούμε λίγο. Τι ωραία. Τότε με τους κουκουγέρους. Ωραία. Θυμάσαι πώς εντυνόντουσαν οι άντρες. Ναι. Για πες μου τι βάζανε. Γιατί είχα γράψει τη Μαρία την Κοκορέλο. Την είχα γράψει τη φωνή της. Και μου είχε πει ένα σωρό τότε τι κάνανε οι άντρες που ντυνόντουσαν και τι βάζαν απάνω τους. Και ντυνόταν και οι άντρες. Ναι, οι γυναίκες και ντυνόταν άντρες. Αλήθεια το λέω. Ναι, δεν ήταν ψέματα. Τι βάζανε Μαρία. Τι βάζανε. Αντιστά παντελόνια. Τότε όταν ήσουν νέα. Και οι άντρες βάζανε μπόλιες. Οι άντρες ξεπονούσαν χωριάτικα. Έλα μωρέ παιδί. Έβλεπες εδώ μπροστούρα. Και βάζανε οι άντρες την μπροστούρα. Ναι, μπροστούρα και βάζανε και πανιά από μέσα εδώ. Ναι. Και είχαν μαστάρια. Και κογκαλέσια. Ντυνότανε άλλες με παντελόνια. Άλλες με βελέσια. Εμείς έχουμε φορέματα. Ναι. Αυτά τα φορέματα εβάνανε. Αυτές που είχαν τα φορέματα εβάνανε παντελόνια. Ναι. Οι γυναίκες. Ναι. Εντυνόντουσαν άντρες οι γυναίκες. Ναι. Και οι άντρες γυναίκες. Ναι. Και οι άντρες γυναίκες. Ναι, και τι βάζανε. Βελέσια. Ναι. Και κατσούλι εδώ. Ναι. Κατσούλι και βαροδεμένη εδώ, έτσι όπως το μαντίλι μου. Πάνω από την πόλια έβαναν ένα πανί και το καθέναν εδώ. Ναι. Και εδώ στο μούτρο τους. Και στο μούτρο τους μάσκαρα. Και από τι την φτιάχνανε. Γιατί πουλούσανε τότε έτοιμες. Γιατί η Κοκορέλο μου είπε, θα σχολιαστήνε, που εβάζανε γανιά. Όχι. Εβάνανε μάσκαρες. Ναι. Στο μούτρο, πουλούσαν έτοιμες. Ναι. Και παίρνανε και τη βάνανε, τη δέρανε εδώ από πίσω και περπατούσαν και δεν ξέραμε ποιοι είναι. Να σου πω, δαράγανε. Όχι, είχανε ναι και σου κάνανε αστεία. Πειράζανε. Έτσι, αστεία. Ναι. Όχι να χτυπάμε. Και για να τους πούμε λίγο, βρε Σοφία μου. Δεν θα πούμε ονόματα όμως, μην θίξουμε χωριανούς μας. Θέλω να σου πω, το περιστατικό ετώτες που επήρε
εδώ κάτω που επήρε άλλη αντί να πάρει την αγαπητικιά του. Όχι. Μην πεις όνομα. Έτσι σου λέω. Αντί να πάρει τη γυναίκα του, πήρε την κουνιάδα του. Όχι, βρε Σοφία, σίγουρα. Ναι. Σίγουρο. Σίγουρο. Μισό λεπτό να πούμε κάτι στα αυτή. Μισό λεπτό. Εδώ κάτω στο χώρο. Εδώ τουλιάζουμε τότε. Ναι. Αυτή είναι λες. Ναι. Α, έλα, εντάξει. Λοιπόν, τέλος πάντων. Να σας πούμε πως τότε, Σοφία μου, να πούμε στον κόσμο, πως η κάθε γειτονιά, η κάθε ρούγα, είχε το δικό της χορό. Ναι. Ναι. Και λέγανε τα τραγούδια, τα αποκριάτικα. Και χορεύαν όλοι, έτσι. Ναι, ναι. Και πώς πήγαιναν οι χοροί, δηλαδή πήγαινε κάποιος μπροστά, ο μπροστάρης και έλεγε το τραγούδι και μετά όλοι οι άλλοι. Ο ένας το έλεγε μπροστά. Ας πούμε, αρχίζουν να τραγουδήσει. Ένας. Ναι. Μετά το λέγαν όλοι μαζί. Ναι. Ας πούμε εδώ στην Αμούτσα, ναι. Εκεί πάνω της Σταματέλας. Ναι. Που είναι το σπίτι, όχι το δικό σας. Ναι. Παραπάνω. Ναι, κατάλαβα. Εκεί πάνω. Ναι. Τώρα λέμε διάφορες γειτονιές του χωριού μας, τοποκρασίες. Άλλες στο Χιώτη. Ναι. Ξέρεις που είναι το Χιώτη? Στο Χιώτη βγαίνει Αυγερινός. Στην Ρίτη Πούλια. Και το άλλο λοιπόν. Και για να θυμίσω, δεν ξέρω, η Σοφία αν θέλει να πει το σκοπό της μουσικής τότε, να σου το θυμίσω να το πεις εσύ. Ποιο? Που έλεγε ο μπροστάρης τσαπόκριες και τσιστρίνες και τον Αγιο Θοδόρον. Και μετά όλοι μαζί. Ναι, όλοι μαζί. Το ίδιο. Όλοι μαζί, το ίδιο. Και συνέχιζε. Ναι. Την προξενιά σου κάναμε μωρί παλιός κοτσόρο. Και μετά όλοι μαζί πάλι. Ναι. Την προξενιά σου κάναμε μωρί παλιό κοτσόρο. Την αρεξιά μου κάμετε. Ναι. Και εγώ την εχαλάω. Τον πρώτο μου αγαπητικό δεν τον αλυσμονάω. Ωραία. Και πάμε στο περιστατικό εκείνο που είχε γίνει εδώ, σε αυτή τη ρούγα εδώ πέρα από πίσω μας. Εδώ κάτω. Κάποιος τότε χωριανός μας, δεν λέμε όνομα. Όχι. Αγαπούσε μία, ναι. Αλλά δεν τον άφηκε ο αφέντης του. Ναι. Δεν τον άφηκε. Όχι. Και του πρότεινε άλλη, ναι. Ναι. Έτσι γινήκανε τα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, εκείνη όμως δεν τα λησμόνησε και τότε ο κόσμος για να τον προσβάλλει, ας πούμε, έτσι. Ήθελε την ευτυχία του. Ναι. Ήθελε κάποιοι χωριανοί μας έχουν συγχωρεθεί όλοι. Ναι, Τώρα. Σ' αγάπησα στον πόνο μου επάνω, να θυμηθώ το λαϊκό. Και τη φτωχή μου σου δώσα καρδιά. Λοιπόν, τώρα όμως μου πέρασε ο πόνος. Λοιπόν, και εκείνη που λέτε. Και να φύγω θέλω μακριά. Ναι. Λοιπόν, εκείνη η Σοφία μου, για πες. Τι έκανε τότε τις αποκριές εδώ? Μπροστά τι έλεγε? Του το φύλαγε. Αυτό που τσίκαμε, ας πούμε. Έλα. Όσο να είναι την εμείωσε, δεν την επήρε. Την αγάπη, αλλά έκαμε αλλού θέλημα. Ναι. Ναι, θα τον πιέσανε προφανώς, αλλά μέσα έπαιρνε την αγάπη του. Μια είναι η αγάπη. Ναι. Έχα σου φανεί άλλη καημένη. Πάνε τα χρόνια, φύγανε. Σοφία μου, Ωραία χρόνια όμως. Ναι, δίκιο έχεις. Να σου πω. Ήταν ωραία χρόνια. Ωραία, δεν θα ήταν, ναι. Πιο απλά. Πιο απλοϊκά. Πιο ωραία, οι παρέες πιο ωραίες. Ήτανε τότε, τώρα δεν είναι ούτε παρέες, ούτε τίποτα, δεν υπάρχει. Τότε ήτανε ο κόσμος αλλιώτικα, οι γυναίκες, εμείς οι κοπέλες. Ναι. Θέλαμε το πρωί να σηκωθούμε να πάμε μεροκάματο. Όχι για να βγάλουμε το μεροκάματο, για να πάμε να τραγουδήσουμε, να πούμε ένα τραγούδι, παρέα, όλοι εκεί. Για το μεροκάματο δεν μας ενδιαφέρει. Η παρέα πάνω απ' όλα. Η παρέα πάνω απ' όλα, αυτό ήταν. Και εδώ σου τραγουδία. Και στο ξέφλο, φύγαμε από το θέμα, αλλά δεν πειράζει. Είναι ωραία αναφορά σου. Στο ξέφλο τότε τι γινότανε? Παρένθεση. Στο ξέφλο. Και έπειτα στον Πάτο, στο ξέφλο, βρήκαμε και ένα θερίο τόσο. Παναγία, βοήθα μάτια. Το θηρίο του Αγιοριού. Θερίο τόσο. Βρήκαμε στον Πάτο από το γέννημα. Θα ήταν κρυμμένο. Ήταν μέσα στο γέννημα, στον Πάτο. Ναι. Κατάλαβες, Φίδι. Αρχιακάκος. Ναι.
Ναι, λοιπόν και τότε αφού αναφέραμε το ξέφλο, δεν πειράζει. Είδες τι είπαμε προηγουμένως, θα πούμε όπου βγούμε σήμερα. Σοφία μου, για πες εδώ πώς γινόταν ο ξέφλος αλήθεια. Μαζευόσαστενε παρέες. Όχι, συμμαζευάσανε 10-15 γυναίκες, 20 Ναι. και είχαμε το σωρό, το γέννημα εδώ. Ναι. Και εμείς πηγαίναμε γύρω-γύρω. Ναι. Γύρω-γύρω το γέννημα, το σωρό και ξεβλούσαμε. Ναι. Και Βοήθαγε πάνω από ένα στον άλλο, ναι, όταν είχε ανάγκη. ναι, πηγαίναμε γλέντι, για γλέντι. Αυτό σου λέω. Ναι, για γλέντι, όχι για να... όταν είχε γέννημα αυτό σαν ξέφλυγο, Ναι. το κόβγανε από το γράφι, το βάλαμε σωρό Ναι. και πηγαίναμε γύρω-γύρω το σωρό και ξεβλούσαμε Ναι. το γέννημα. Αλλού το φλούδι και αλλού το σπόρο, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα. Το ατάκι. Ήτανε πολύ ωραία η ζωή. Και το γιώμα τι είχε, το γιώμα. Το βράδυ. Ναι. Φασολάδα. Μπράβο. Και Ναι. ρέγγα αποτυχία, μα υπήρχε. Φασολάδα, ναι, φασολάδα όσοι θέλεις. Μπράβο. Ναι, όλο φασολάδα είχε. Καζάνι. Κάνα καζάνι θα ήταν μεγάλο. Μα βάνανε πολύ. Οι κατσαριόλες. Και Οι κατσαριόλες. η Αγγέλικα. Ναι. Αγγελική, Χαίρετε. έλα εδώ. Γεια σου. Ήρθε η καλά τα εγγόνα μάτια. και τα δυσέγγωνα. Ναι, πάτε το παιδί και εμένα. Και εμείς πάμε πάλι στο θέμα μας. Πάμε πάλι, για να μην φέρουμε σε δύσκολη θέση την Αγγελικούλα Γιατί, και την Ανιψιά. Πάμε εμείς πάλι. Σοφία μου, και μείναμε στο ξέφλο που λες. Με τις Ναι. τραγουδίες. Και εδώ Ναι. σου τραγούδι και εδώ σου χορό αποτύχει. Και χορό. Όλα. Όλα τα στο ξέφλο ήτανε. Ασκόνου μάθαινε ο Τσάντος ο Περικέρης, Ναι. βάρουνε φυσαρμόνικα. Φυσαρμόνικα. Είχε Ο φυσαρμόνικα. Μπάρμπας μου λες. Ο Μπάρμπας Μπάρμπας ο Τσάντος. Ναι. κουρούπα. Έτσι, μπράβο. Ναι. Είχε φυσαρμόνικα και βάρουνε. Ναι, και εμείς κατάλαβα. τραγουδούσαμε. Του τεστ είναι ακορντεόν. Ναι. Τα κορντεό. Ναι, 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 ναι. Αυτό. Και βάρουν αυτό και εμείς κοντά του τραγουδούσαμε. Άλλο πράγμα. Τα βλέπεις, τα βλέπω να λες. Τώρα δεν είναι τίποτα. Ναι. Έλα, άλλα χρόνια, Τώρα Τώρα κλεισήκαμε όλοι στα κουζινιά. Το παγό που δεν έχει ακόμα. δεν είναι τίποτα. Τότε ήταν γλέντια. Γλέντια να τα πεις. Πηγαίναμε στο ξέφλο και στέκαμε γύρω-γύρω και τραγουδούσαμε. Και ο Τσάντος με τα κορδεό του και άιντε και δώσ' του και βάρ' του. Τώρα δεν υπάρχει. Ναι. Δεν υπάρχει από αυτά. Τα παλιά δεν υπάρχουν. Ναι. Όχι. Έλα. Δεν υπάρχει. Περάσανε. Έληξε. Τελειώσανε τα πάντα αυτά. Τώρα έλειψε η χρημάτου, στάση εμπορίου. Ναι. Αυτά τα όλα είδες. Ναι. Τέλος πάντων. Κλείνει η παρένθεση με το ξέφλο. Και πάμε στο περιστατικό ετώτες αυτού που είπαμε εδώ κάτω. Και τι έλεγε εκείνη μπροστά στο χώρο το τραγούδι, το θυμάσαι ή να σου θυμίσω? Για θυμίσαι μου το. Παρά μη λες πως επαντρεύτηκες. Και πήρες με μπουκάκι, Ναι. πήρες σεροσύναπο και συμπάτω να βράσει. Άλλο. Μωρή με τα ριτσόμαλα. Μπορεί με την παφούτα, βγάνω τα παλιοτσάρούχα και στο βροντάω στα μούτρα. Ποιο άλλο. Δεν σ' ήθελα καημένε μου. Τηγάνι για τη θεία μου, να τηγανίζω ποντικού να τρώνε τα γατιά μου. Τα έχει πει η Σοφία του στο δούλο τότε αυτά και της τα θυμίζω. Και παίρνει μπροστά και με αυτό. Θέλω να θυμίζει και εμάς, Λοιπόν, και τα έλεγε που λέτε εκείνη η χωριανή μου. Θέλω να σας πω ότι ο κόσμος τότε, ας πούμε. Κάτι είδες, την εμείωσε εκείνος εκεί, ο αγαπητικός που δεν την επήρε. Έτσι σου λέει, τώρα θα σε γυρίσω εγώ τις αποκριές. Ναι, ναι. Και έλεγε την πρώτη κουβέντα προς αυτό που είπαμε τα 3 τραγουδάκια προηγουμένως, με το Ναι. σκοπό που σας είπαμε στην έναρξη του γυρίσματος. Ναι. Και εδώ τραγουδάγαν όλοι. Και μετά θα ντροπιάστηκε εκείνος. Ήταν παρόν, το θυμάσαι? Ναι. Ήταν εκεί. Αυτό. Ναι. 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 Και τι να πει, τίποτα. Τίποτα. Ούτε Τίποτα. λέξη. Ούτε λέξη. Μπορεί να κάνει δουλειά. Φεύγει η εγγόνα, η δυσέγγωνα. Γεια σας. Έλα στην κάμερα να σε δούνε. Γεια σας. Ενώ τώρα. Σε εμάς. Ναι. Θα πούμε άλλη ώρα.
Πάει στην πάνω μεριά. Πάει στη γειτονιά της. Ναι. Τσόπα. Λοιπόν, τι άλλο με τους κουκουγέρους. Ξέρεις τι θα τους πούμε. Στη γειτονιά σου τραγουδώ. Στο σπίτι σου από πίσω, πως να μην πιάσουμε έρωτα, πως να μην σ' αγαπήσω. Ορίστε. Το πε. Ναι. Άλλο. Σιγά σιγά. Κάτσε να θυμηθώ εγώ από αυτό που μου είχες πει. Ξέρεις ποιο να πούμε, Σοφία μου, που δεν το ξέρει ο κόσμος. Όλοι οι οχτροί βαρθήκανε για σένα και για μένα, για να μας ξεχωρίσουν επί είμαστε αγαπημένα. Ορίστε. Δίκιο. Ναι, με τι. Έλα σου πω να τους πούμε εκείνο εκεί που μου είχες μάθει με το Στόδουλο τότες. Το μία ομόρφη κοπέλα, μία ομόρφη κοπέλα, μία ομόρφη κοπέλα σε ένα σπίτι. Ενού παπά. Να ξυμολόηθη γυρεύει. Αυτό το λέει η Σοφία, το λέω εγώ, αλλά εκείνη μου το έμαθε. Ναι. Σωστά λέμε το σκοπό, Έτσι, ναι, όπως μου το έμαθε. Να ξυμολόηθη γυρεύει, να ξυμολόηθη γυρεύει, για να βρει ελευθεριά. Τότε το λέγαμε και οι τρεις μας εδώ. Ναι. Τώρα το λέει ένας μοναχός του. Ναι. Το συνεχίζουμε για να το μάθουμε, Ναι. Το λέω, το συνεχίζω. Ναι. Αφού είναι εδώ η χωριά μου το μάθε. Ναι. Παπά μου ξυμόλογαμε, παπά μου ξυμόλογαμε, παπά μου ξυμόλογαμε, τα κρίματα μου έρωταμε. Και έτσι λέει ο παπάς. Τα κρίματά σου Είναι πολλά. Και αγάπη. Να μην πιάσεις πια. Αφού σας είπα το ρυθμό, τώρα το έχετε μοναχή σας. Και του λέει το τέλος, λέει ο παπάς, αν αρνηθείς εσύ παπά τον άρτο και τη λειτουργιά, τότε θα παρνηθώ κι εγώ τα μαύρα μάτια που αγαπώ. Ναι. Και τσιλέει με το σοκαπάκι, Ναι. Αφού του είπε έτσι, και ήξερε τι του είδατε, απλός άνθρωπος, αλλά ήξερε τι του είπε. Και τσιλέει ο παπάς, ρε Σοφία μου, περιμένε. Το φιλί δεν είναι κρίμα. Είναι πράγμα φυσικό. Ναι. Να σου δώσω κι εγώ ένα και όλα σου τα συγχωρώ. Ο παπάς. Ο παπάς τότε. Ναι. Αλλά αυτό είδατε ο λαός μας, ας πούμε, οι παλαιοί, είδατε, και εκείνα που είχε βγάλει στη φορά τότε σύντομα μας η Σαμίου, η άλλη γιαγιά, έτσι, του παραδοσιακού τραγουδίου, και πόσες άλλες είναι και πόσες άλλες είναι στα χωριά μας και πόσες άλλες είναι τις πόλεις κρυμμένες. Και το ονόμασε το δίσκο της τότε Δόμνα Σαμίου και θα βάλουμε από αυτό στην εκπομπή τα ανιέρα ιερά. Γιατί ο κόσμος, να πούμε, είδες και τότε που τουλώντας με κουκουγέρι και μέχρι σε σήμερα, έχει την ανάγκη, ας πούμε, να ντυθεί, να βγάλει κάτι από μέσα του. Ναι. Καταλαβες. Και για άλλους τα θεωρούν αυτό που τη Δόμνα Σαμίου μας, το σχολές είναι ανιέρα, αλλά και ιερά συνάμα. Αυτό είναι οι αποκριές. Χαίρεται ο κόσμος και τώρα θα σας πάμε αλλού. Αυτό που μου είχε πει η Σοφία παλιά, θα το ξαναθυμίσω. Που γλεντάμε τις απόκριες, τις τρινές, όλες τις αποκριάδες, χορεύανε. Αλλά μετά, Σοφία μου, την καθαρή Δευτέρα, κομμένα όλα. Και τι έλεγανε τότε για αρχή της Σαρακοστής, τι τραγουδάγατε, μου είχες πει τότε, κατά τη διάρκεια της Σαρακοστής. Το Άγιος ο Θεός. Το Άγιος ο Θεός. Το Άγιος ο Θεός λέγαμε. Καλό είναι και ας το πούμε. Ναι, καλό είναι και ας το ψάλουμε και ας το καλαναργούμε. Όποιος τα ακούει σώζεται. Και όποιος τα ακούει σώζεται και όποιος το λέει αγιάζει. Και όποιος το καλοχορταστεί, παράδεισο θα λάβει. Παράδεισο και σε εκκλησίες και στα Άγια μοναστήρια. Ναι. Η Σοφία του Καπώνη, να σου συμπληρώσω, μου είχε πει, από εδώ τώρα που σταματάμε, λέει, κάτω στα Ιεροσόλυμα και στο Χριστού το τάφο, εκεί λέει δεντρί δεν ήταν και δέντρο εφανερώθη. Ναι, το δέντρο ήταν ο Χριστός, η κλόνη Αποστόλη. Και η κλόνη Αποστόλη. Ναι. Το φύλλα ήταν οι μάρτυρες και οι ρίζες οι προφήτες. Σας το είπε έτσι. Ναι, και μετά μου αρχίζει για τα πάθη του Χριστού. Ναι. Είναι ωραία, πολύ ωραία, αλλά εγώ τώρα ξέρεις με έβρικε. Έλα, ναι, δεν πειράζει.
Αυτό το είχε βγάλει και ένας παπάς μας στο βιβλίο του, ο Παπαμενέλαος, αν θυμάμαι καλά, Μωρέτης, από τις Νυφές, στο βιβλίο του μέσα, και άλλοι κερκυραίοι μας, γιατί αυτό που λέμε με τη Σοφία, το καλό είναι ο Άγιος ο Θεός, καλό είναι και ας το πούμε, Ναι. το λέγανε, μου είχε πει η Σοφία τότε, Σοφία, να σου θυμίσω και αυτό, στο σκοπό του Αποστόλου, σαν ψαλτά το λέγατε. Ναι. Γιατί τότε, ας πούμε, είδατε μόλις την Κυριακή τις τρινές που λέμε, της Τυρινής, Ναι. το βράδυ γίνεται ο Εσπερινός. Ναι. Συγχωριόμαστε όλοι για να αρχίσει την επομένη Σαρακοστή. Ναι. Καθαρή Δευτέρα, καθαρή εβδομάδα. Και ούτω καθεξής μετά. Είδες που λέμε Κάθε εβδομάδα καθαρή σημασία. Δευτέρα. Ναι. Τη Δευτέρα έχουμε την πρώτη μέρα τη Σαρακοστής, τη λέμε καθαρή Δευτέρα. Ναι, και είναι να σου πω, Σοφία μου, όλη η εβδομάδα καθαρή εβδομάδα λέγεται. Ναι, όλοι. Όλοι. Αλλά τη Δευτέρα λέμε, που μπαίνει λέμε Ναι. την καθαρή Δευτέρα. Και τότε που λέτε στα χωριά, σταματάγανε οι τραγουδίες. Τα τραγούδια του τέστη. Τη Σαρακοστή. Ναι, Σαρακοστή. Ναι, λέγαμε Τάγιος ο Θεός. Μόνο τα Άγιος ο Θεός. Η Ναι. σύνδεξη, ας πούμε, πέμπτους, Ναι. Είδατε ο σοφός λαός. Ναι. Δεν λέγαμε τραγούδια και αυτά. Τα τραγούδια τα κόβγαμε. Τη Μεγάλη Σαρακοστή. Και λέγαμε Τάγιος ο Θεός. Καλό είναι Τάγιος ο Θεός, καλό που είναι είπαμε. και ας το πούμε. Ναι. Καλό είναι και ας το ψάλουμε και στο καλά να αρχούμε. Είχα ηχογραφήσει τη Σοφία του Καπώνη και μου χάλασε το... Κάτω στα Γεροσόλυμα, στα Ναι. γη Κυρίου τον τάφο. Ναι. Ναι. Τώρα Τι άλλο έχει- θυμάσαι από τότε Σαρακοστή. Αυτά Γιώργη μου. Άλλο δεν τρώγαμε. Ναι. Δεν τρώγαμε ψάρι του Ευαγγελισμού μοναχά, το Βαγείο. Ναι. Ψάρι, κρέας όλη τη Σαρακοστή. Όποιος ήθελε βέβαια. Έλα, ναι. Όποιος ήθελε. Κρέας ποτέ όλη τη Σαρακοστή. Ψάρι ποτέ του Βαγείου και του Ευαγγελισμού. Ψάρι. Έπειτα το Πάσχα. Έλα, ναι. Είχαμε το φαΐ, τίποτα άλλο. Και εκεί πάλι όποιος είχε πάλι κρέας, θα τρώγε. Πότε? Το Πάσχα. Το Πάσχα κρέας. Έλα, ναι. Ναι. Όλη τη Σαρακοστή, όποιος ήθελε δεν έτρωγε όλη τη Σαρακοστή. Μα τότε βρε Σοφία μου, σου βλίζαν αρνιά. 60 εσφάζανε. μέρες. Εδώ στα χωριά. Α, με τι. Α, καλοπερνάγαμε και εδώ στο Κούπα. Τρώγανε παιδί μου. Και κρασί και όλα τα καλά είχαμε. Αν είχαμε. Είχαμε, αλλά δεν τα λογαριάζουμε. Ναι. Ξέρετε άλλο μου λέγει η μάνα μου τις προάλλες, Σοφία μου. Ο προπάπους μου εδώ πάνω. Ναι. Τσιαγγέλικας, ο τσινώνας μου Τσιαγγέλικας. Της Έλα. γιαγιάς μου της Χριστίνας ο πατέρας. Έλα, ναι. Είχε, λέει, από κάτω στην αποθήκη του όλα τα πάντα στην εντέλεια. Ναι, ναι. Ως κιούπια, όσπρι, αλάδια, τυρί, Ναι, παστό. ναι. Όλα. Εσφάζανε χοιρινό και το παστώναμε. Άκου, Ναι. Παστώνες τότε και εσύ ήσουν εκεί μπροστά. Εγώ πάντα του βλέπα αυτούς. Γιατί εκεί κάτω είχε μου χωράφι Ναι. και έχει και 6 ελιές και πηγαίναμε. Κατάλαβα. Συνέχεια. Ναι. Και είχανε πάντα αυτοί. Αλλά να σου πούμε τώρα, μου το είχε πει η Δέσποινα αυτό. Τότε μπροστά που χορεύανε χωριάτικο. Έλα. Αν ήθελε κάποιος κάποιανε, είχε το δικαίωμα να πάει να την πιάκι ή ζήταγε την άδεια του πατέρα της ή την έφερε κάποιος μπροστά στο χορό. Όχι, Το την θυμάσαι? έβανε. Ναι. Για πες μου. Μοναχο, αν ήθελε μία, Ναι. εσύ θέλεις μια κοπέλα, Ναι. ας πούμε, και θέλεις να τη βάλει να χορέψει. Ναι. Δεν θα πάρεις το λόγο από κανέναν. Α, Αφού το ξέρεις, όπου θα σε δεχτεί, ναι. θα την πεις πάμε σε καλό να χορέψουμε. Ναι. Ή να τη βάλεις μπροστά ή τέτοια. Ναι. Και την έβανε. Την έπαιρνες, ας πούμε. Κατάλαβα. Και την έβανες μπροστά και μετά έβανες άλλες. Ναι. Αυτή είναι την έβανες. Να μην το καταλάβει κανένας δηλαδή. Αυτό δεν θα ήταν γνωστό. Να μην είναι γνωστό. Αυτό σου λέω. Να, όχι. Κρουφά. Ναι, κοίταξε εκεί. Την έβανες ή αν δεν ήθελες εσύ να παρουσιαστείς, έλεγες κάποιανού, εσύ κύριε, βάλε την είναι μπροστά. Ναι. Ναι. Στο σιρτό, Ναι, την Καλαμάτα, το συγχωριάτικο. Μπράβο. Ναι, ήταν πολύ ωραία. Τότε, Σοφία μου, να σου πω, αυτοί που παίζανε όργανα, το βιολί, τι άλλο είχαμε τότε στα πανηγύρια? Εδώ, μέσα στο χωριό. Βιολί, Βιολί και το κορδεό που έπαιρνε ο Τσάντος που έπαιζε. ο μπαρμπάς μου. Ο μπάρμπας σου.
Ναι. Ναι. Και να σου πω, αυτοί στεκόντουσαν μέσα στη μέση του χορευταριού. Ναι, μέσα στη μέση. Του χορού. Ναι. Και γύρω-γύρω ο χορός. Και γύρω-γύρω ήταν χορός. Ωραίο. Ναι, πολύ ωραίο Πολύ ήταν. ωραίο. Ναι. Τώρα σε ένα πανηγύρι φέτος αυτό, Σοφία, πήγε ο βιολιτζής. Στο Πέλεκα, στο πανηγύρι Τάιο Νούφρι. Ναι. Και πήγε το παιδί μες στη μέση του χορευταριού και έπαιζε. Και γύρω-γύρω χορεύαμε χωριάτικο. Ναι, μα έτσι ήταν. Πολύ ωραίο. Ναι, ήταν ένας από εδώ χωριανός. Ναι. Ήταν πιανού μωρέ. Από τους Βελονάδες ποιος ήτανε? Και εγώ τον αλυσμονάω. Μωρέ, κάπως τον λέγανε, πολύ καλός. Ναι. Τέλος πάντων, ναι. Από Και? την Βελονάδη. Μωρέ, ήταν ένας από εδώ. Ναι. Δεν πειράζει. Χωριανός. Ναι. Και χόρευε. Και έλεγε, τραγούδινε. Και έλεγε, όταν λιμόνισα τώρα, και έλεγε, μα ναι, αλλά αρνήσου τη μανούλα σου και έλα μαζί με μένα. Καλά τσίπε. Τι λέγε. Αυτές οι μανάδες. Ναι. Αρνήσου τη μανούλα σου, λέει, και έλα κοντά με μένα. Ναι. Τι λέγε. Αυτόν τον λέγανε Κωστή. Ο Κωστής του Βέκιου. Τον θυμήθηκα. Τον θυμήθηκα. Δεν θα πέθανε ακόμα. Συμπάθειο, εντάξει. Δεν πιστεύω να πέθανε. Λέει αυτός, ο Κωστής, τραγούδουνε εδώ. Πώς το πω ρε? Ναι, αρνήσου. Ναι, αλλά από την αρχή του. Θα το θυμηθούμε, κάτσε να σου θυμίσω εγώ κανένα άλλο. Μου είχες πει παλιά. Αρνήσου τη μανούλα σου, λέει, και έλα με μικρή μου. Και δεν ήρθε όμως, δεν πήγε. Αχαρός. Ήτανε καλός ο Κωστής, ο καημένος. Και αφού έμεινε έτσι, αμανά του. Πήρε μια άλλη, ναι. Τι να την κάνει την άλλη, ναι. Ναι, ήθελε εκείνη, την ευτυχία. Πόσα γινόντουσαν τότε, μην τις πεις όνομα. Πόσα γινόντουσαν τότε. Δεν μωρέ όνομα, θα το πει, θα ξέρει τώρα ποιο. Τι λέμε, για ξέρω τι λέμε. Εμείς οι δύο ξέρουμε. Αφού δεν ξέρει, δεν την ξέρει. Ούτε ο ξέρει. Γιάννης δεν Καβερούλα ξέρει, ούτε όσοι θα μας δούνε. Έχει. Έλα αλήθεια. Γελάει. Αυτό το χαμένο παιδί όλο γελάει. Καλά κάνει, να είναι καλά. Να είναι καλά και χαρούμενο. Ναι. Αυτό είναι. Και ανήπαντρο. Ανήπαντρος είναι. Κάνετε παρέα. Έχει στεφάνι και παιδί. Ανήπαντρος. Εσύ τι είσαι παντρεμένος? Έχει στεφάνι και παιδί. Έχει. Ναι. Έχει παιδί. Στον ανεμόμυλο ζει. Εκεί. Να είναι καλά. 1000 χρόνια του και όλα καλά του. Καλά λες. Αυτό είναι. Η Σοφία είναι εκείνη η χωριανή μου που είχα αναφέρει στο γύρισμα για τους 3 ιεράρχες. Θυμάσαι τι μου είχες πει τότε, Σοφία μου, με το καμίνι, το 3 ιεραρχών που φούρνησε κάποιος και σπάσανε τα κεραμίδια. Του πατέρα μου. Έτο. Του πατέρα μου. Για πες να τους το πούμε, που τους το είχα πει εγώ έτσι λίγο. Δεν θυμάμαι, ωραία Γιώργη. Μου είχες πει. Τον 3 ιεραρχό. Άγια σου. Τον 3 ιεραρχό. Είχε ο πατέρας μου καμίνι, με κεραμίδια έκανε. Ναι. Και τούβλα. Ναι. Και... τότε σε λέγαμε οι παλαιοί που είναι βαριά γιορτή. Όλες οι γιορτάδες. Ναι. Κάνατε δουλειές τότε ή σταματάγατε? Όχι, εμείς όχι. Λοιπόν, τον 3 ιεραρχό, λέει ο πατέρας μου. Ναι. Λέει, είναι τον 3 ιεραρχό του είπανε. Μα δεν πειράζει, λέει, 3 κι αυτοί, 3 κι εμείς. Είπε ο πατέρας μου. Ναι. 3 κι αυτοί, 3 κι εμείς. Λέει, ναι, αλλά είναι τον 3 ιεραρχό. Ναι. Λέει, 3 κι αυτοί, 3 κι εμείς, μία κρρρρρ. Του πατέρα μου τα κεραμίδια όλα. Σπάσανε. Ναι. Ωραία, Σοφία. 3 και εκείνοι, λέει, 3 κι εμείς. Τα βλέπεις? Ναι. Λέει, 3 και εκείνοι, 3 και εσύ, ναι. Καλά, λέει. Με το 3 και εσύ. Και ο πατέρας μου. Ναι, μπορούν τα πέλεις όλα. Όλα, σπάσανε. Όλα. Άκου, Ναι. Και
Του είπανε, λέει τα δώκα όλα. Έρχονταν για κεραμίδια. Για να μην πει την αλήθεια. Εγώ τα δώκα, λέει, τα δώκα, τι κάνουνε μια σκέπη στον Άγιο Γιώργη. Ψέμα. Ψέμα, γιατί δεν είχε Για μην εκτεθεί. Για μην εκτεθεί και τα πέλησε όλα, τα πέλησε. Ναι. Και τότε πώς τα φτιάχνανε, με λάσπη? Ναι. Μονό? Ναι, με λάσπη με νερό. Έκαναν τη λάσπη με νερό, την επατούσαμε εμείς. Άκου. Μέσα σε ένα αυτό μεγάλο. Σαν μαστελό, σαν τι? Όχι, τσεκούρι το λέγαμε. Αυτό που μπαίνατε μέσα? Ναι. Μπαίναμε μέσα, το πατούσαμε, βγάναμε τα χοντρά που μένανε. Ναι, από τη λάσπη. Και τα πελούσαμε από τη λάσπη. Ναι. Και κάναμε αυτό. Και έπειτα ανεβάζαμε, γιατί ήταν κάτω χαμηλά. Το καμίνι ήταν από πάνω. Και αν τα ανεβάζαμε, αγκαλιά τη λάσπη, ναι, και την παίρναμε από πάνω. Εκεί που έκανε τα κεραμίδια. Και είχε εκεί καλούπια? Ναι, είχε εκεί καλούπια. Ακόμα είναι κάτω τα καλούπια του. Άκου, εκεί πίνει η σταθούλα η νύφη μου. Δεν το ξέρα. Να πάω να τα βρω καμία μέρα να τα δω. Να, αυτό είναι με το έτσι. Ξύλι. Μη συγγνώμη. Ναι. Και το βάνε στο αυτό και έβανε τη λάσπη πάνω, το όνειβε με νερό, ναι, και το βγάνε από εκεί και γυαλόταν το κεραμίδι. Άκου, Ναι, πολύ ωραία. Ωραία κεραμίδια. Έκανε κεραμίδια. Ωραία κεραμίδια αυτά τα παλαιά. Ναι, και έκανε και τούβλα. Τούβλα, λες, Σοφία μου, τούβλα. Σαν αυτό τα πιο παλαιά, ξέρω ποια λες. Ναι, τα όμορφα. Ναι. Και εκείνα εκεί με τα καλύδια που κάνανε εδώ, βρε Σοφία μου, που είναι, λες, και είναι σαν τσιμεντόλιθοι χωματένοι, πώς τους κάνανε? Και με άχυρο μέσα. Με καλούπι. Άκου. Ναι, είχανε καλούπι και κάνανε σπλήθρες με χώμα. Με χώμα λάσπη. Ναι. Και κάνανε κεραμίδια, τούβλα. Την ανεβάζαμε τη λάσπη, την είχαμε κάτω. Ναι. Χαμηλά. Και έπειτα την ανεβάζαμε από πάνω, που έκανε ο πατέρας μου τέτοια. Όλη η φαμίλια δηλαδή βοηθάγε, εμείς όλη η οικογένεια. Ναι. Εγώ, τα αδρέφια μου, γιατί είχα αδρέφια, είχα 4 κοπέλες. Πω, εργατικές όλες, Όλες εκεί. Μαθαίνατε έτσι από μιτσά. Όλες, ναι. Και 2 άντρες, ο Θανάσης, ο Λολής. Είχα και ένα Σπύρο, αλλά... Και θυμήθηκα κάτι μου είχες πει, θα σου πω τώρα. Ναι. Πέθανε... Έλα, θα σου χωρέσω. Μιτσό. Όχι. Πιο μετά. Ένα σου πω το άλλο που μου είχες πει. Θυμάσαι με εκείνον όταν ήταν οι Ιταλοί εδώ πέρα, που επεινούσαν οι άχαροι? Ναι. Το θυμάσαι, μου το έχεις πει? Ναι. Και κάποιος ζήταγε λάχανα, κάτι ζήταγε τότε. Ερχόντανε σπίτι μας 2, ναι, και τρώγανε λάχανα. Άκου. Και ήτανε φιλική, πάνε να πει, δεν σας χαμάνε τίποτα. Ήτανε φιλική. Ναι, δεν θέλω να σου πω. Αφού στο δρόμο μας απαντένανε, θα ψωμολισάγανε άχαρη. Και δεν μας χαιρετούσανε. Και λέει, όχι καλημέρα, καλησπέρα, Μαρία, Σοφία, περδρόμο. Όχι. Γιατί για να μην σας εκθέσουν. Ναι. Άλλος Μποργέζος λέει, Μποργέζοι εμείς. Ναι, άλλο Μποργέζο λέει, Ιταλιάνο, καλημέρα Μαρία, καλημέρα Σοφία. Όχι καλό. Ναι, μας προσέχαν, ας πούμε. Ναι, να μας χαιρετήσουνε. Παιδάρια ήτανε. Παιδάρια. Ναι. Ναι. Και εγώ πήγαινα να γεμάζωνα λάχανα. Ναι. Και ερχόταν το βράδυ και τρώγανε λάχανα, γιατί πεινούσαν τα κακορίζικα. Ναι. Και μου έλεγε αυτός, Σοφία, sempre cercare λάκανα. Μαρία, τίποτα λάκανα. Η αρφή μου. Ναι. Η Μαρία, τίποτα λάκανα. Σοφία, sempre λάκανα. Σε είχανε μάθει? Ναι, εγώ να πηγαίνω για λάχανα. Ναι, κατάλαβα. Ναι. Η μάνα μου μας έβαλε λάδι και έβαλε το χέρι της μπροστά, το δάχτυλό της μπροστά από το μπουκάλι. Γιατί, για να πέσει λίγο? Για να πέσει λίγο. Και έτσι λέγε,
Εμένα μάνα τίποτα λάδι. Αλήθεια. Άχαρος. Τίποτα λάδι. Αλλά δω το. Ναι. Τέλεια. Λέει, όχι. Σου βάλα διάουλε η μάνα μου. Ναι. Αυτός σου βάλα διάουλε. Κι αυτός. Δεν θα ξέρω άχαρος τι πάει να πει. Δεν ήξερε κι αυτός Και τι έχει να πει. θυμούντανε. Ναι, Ναι. δεν ήξερε τι έχει να πει διάουλε. Ναι. Καλύτερα. Και λέει, σου βάλα, κι αυτός, σου βάλα διάουλε. Και η μάνα σου φοράγε χωριάτικα τότε. Ναι, η μάνα μου. Όλα έτσι. Ναι, Μπροστούρες. όλα. Μπελέσια. Ναι. Μέρζες. Ωραία, κάπου έχω τη φωτογραφία. Πού είναι Μαρή Σοφία? Γεια σου, είναι μέσα. Περίμενε, Ματιαβάστα λίγο εσύ τώρα αυτό εδώ, να πάω να το βρω. Όχι, αλήθεια, ένα μομέντο, δεν πήγα. Σύρε, κοίταξε στον πύργο, όχι από μέσα. Τι είναι? Τι είναι? Ένα μομέντο, έλα περάσουμε. Ας την εδώ. Έτσι. Τι ωραία τα μαλλιά της Σοφία μου, ευχαριστώ. Μάλλον τα μαλλιά πέχει ωραία. Είδες το κοπέλα. Σοφία, μοιάζεται λίγο, Ξέρω. Λοιπόν, εδώ είδες, ήταν η μπόλια της. Ναι. Η μπόλια της. Ναι. Και από μέσα είναι οι μέρζες, αλλά οι μέρζες. Έτσι, γεια. Πού είναι η Σοφία εκεί πάνω? Πού είναι η Σοφία του τέτοιου του ντουβλί? Α, ναι. Εκείνη. Και η Σοφία του Μπούκιου άλλη φορά αυτού. Ναι, δώσ' φορές την. Η νόνα με Μαρία. Η νόνα σου η Μόντενα. Ναι, τι. Η Μόντενα. Παλαιές. Ναι. Η μπροστούρα της. Ναι. Το γυναίκο της Ναι. και το διπούνι της. Είδες. Ήταν όλες χωριάτες. Ήταν όλες τσιγιωτάδες. Ναι, εγώ είχα ρούχα, καλά. Και Βέβαια. ντυνόντανε. Χρυσαφικά να είχε τότες. Είχε κοινωνήσει τίποτα. Είχανε μερικές, όχι όλες. Όχι όλες, ναι. Μερικές είχανε. Μα κοινώνουν κι άλλοι πρέπει να πουλάγανε οι παλαιοί τότε όταν να τα πουλήσανε μερικές. Ναι, Στις δυσκολίες. είχανε φτώχες. Ναι. Και πού δεν να πιαστούνε. Και να σου πω, Σοφία μου, και ξέρεις ποια άλλη θυμήθηκα με τα χωριάτικα. Τσινίκης του Κόντι η μάνα. Η Μαριούλα. Ναι, άμα θες φορές την... Ναι, είναι εκεί πέρα. Στο κημητήριο είναι Όλη η μάτια εκείνη. η φωτογραφία της. Η φωτογραφία των αντρών. Όλη, Σοφία μου. Τέλος πάντων, έτσι που λες. Και με τις αποκρίες και τις τρίνες και τον αγιαστό χώρο. Ναι, τραγούδι. Τι ωραία, Ποιο άλλο, κάτσε, δεν θυμάμαι κι εγώ. Ωραία έλεγανε, τραγουδούσαν αυτό. Ωραία που είναι το πρωί που τα βουνά δροσιάζουν. Δεν το ξέρω. Χαρά σε εκείνες οι καρδιές που δεν αναστενάζουν. Αυτό πότε το τραγουδάγανε? Ναι. Όλα αυτά, Ναι. Γιατί πρέπει, μάλλον εκεί στο χορευταριό θα λέγανε κι άλλα, όχι μόνο αποκριάτικα. Μωρέ, λέγανε ένα σωρό τραγούδια. Και τι ώρα σώνατε, Σοφία μου, το γλέντι? Μέχρι ό,τι ώρα θέλεις. Παναγία μου. Μπορεί και όλη νύχτα. Πω. Και αυτό γινόταν όλες οι Κυριακάδες της αποκριάς. Και αποκριές και θρηνές. Απόκριες και θρηνές. Ναι, 2 Κυριακάδες ήταν. 2 μέρες ήταν αυτό που εγλεντούσανε. Κατάλαβα. Ναι. Δεν σου να σου πω, στη χώρα, ας πούμε, κάθε πότε πηγαίνατε από εδώ οι χωριανοί, πηγαίνατε ποτέ? Με τα πόδια. Και πόσες ώρες κάνατε, Σοφία μου? Αυτό ήταν ταξίδι. Με τα πόδια. Και στον υψηλό είναι το ίδιο. Ναι. Και εκεί θα ήταν ωραία όμως. Και στην πόλη να πας με τα πόδια, να έχεις παρέα. Έχει άλλο γούστο. Πας με παρέα, δεν σε ενδιαφέρει τίποτα. Άκου. Πηγαίναμε εμείς παρέα, προβατούσαμε όλη νύχτα και πηγαίναμε και λέγαμε κουραστήκαμε τώρα μου διάσαμε τα ποδάρια μας. Δεν τρώγατε κανένα κόλλατσο, καμιά μαρέντα στη χώρα, τα στάνατε, Δεν πηγαίναμε. Ναι, καμιά μαρέντα. Αν είχαμε. Πω και νηστική φιλοσοφία. Ναι, ρε Γιώργη, αν είχαμε. Εκτός και αν είχατε μπαρμπαρέλα σε κάνα. Δεν πέραμε από εδώ μπαρμπαρέλα. Δεν, τίποτα. Πάντως ήτανε ωραία η ζωή. Μπορεί να είναι τώρα όλα τα καλά και η ζωή δεν είναι τόσο ωραία όπως ήτανε. Ναι. Δεν είναι.
ο πατέρας μου, η μάνα μου. Ζούσαμε πολύ. Αγαπημένα. Πολύ. Πολύ. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά. Και πες μπορεί να μην είχαμε ρεύμα, αλλά περνάγαμε καλά. Τι έχει να πει. Ναι. Αυτό δεν είναι τίποτα. Περνούσαμε ωραία. Ήτανε αγαπητή η ζωή. Και εξυπολισιά. Δεν μας ενδιαφέριζε. Άκου, Ούτε ιδέα. Εγώ πήγαινα μεροκάματο και τα ποδάρια μου κρύωνα, ήμουν αξιπόλητη. Και από κάτω από τις πατούμες έβανα τη βέστα μου, έτσι. Άκου. Και χειμώνα καιρό. Ναι. Εγώ, όχι, δεν σου λέω άλλος. Εγώ. Ναι. Πάντως και η ζωή ήταν όμορφη. Ναι. Είδες που τα θυμάσαι. Ήταν όμορφη η ζωή. Και τα νοσταλγείς, Α, ναι. Τα νοσταργώ γιατί ήταν ωραία. Ωραία η ζωή. Τώρα δεν είναι τίποτα. Τώρα τρως, πίνεις, έχεις κατσαρόλα εκεί με φαΐ. Δεν σε ενδιαφέρει. Είναι άχρηστα όλα. Μπαρμπαρέλα και λιές έτρωγαμε. Και φασολάδα δώσ' του. Και φασούλια. Και λαδερί. Και ναι. Ω Γιώργη μου. Και λάχανα και δώσ' του. Ήταν ωραία Γιώργη. Ήτανε ωραία η ζωή έτσι. Τώρα για σας τους νέους δεν ξέρω. Ναι. Πώς είναι η ζωή. Πώς τη βρίσκεται. Άλλα σχέδια τώρα. Ενώ για μας τους παλιούς δεν έχει γούστο η ζωή. Ναι. Όπως είχε φτώχεια, κακομοιριά και γλέντι. Αυτό ήταν εμάς. Ορίστε. Πηγαίναμε να φέξει, να πάμε μεροκάματο, να τραγουδήσουμε. Όχι για το μεροκάματο. Για την παρέα. Για την παρέα, για να πούμε τραγούδια. Να τραγουδήσουμε. Αυτό ήταν το γλέντι μας. Ναι. Το γλέντι μας ήταν αυτό. Όπου πηγαίναμε και τραγουδούσαμε και δεν μας ενδιαφέριζε για το μεροκάματο. Αυτό ήταν. Μας ενδιαφέριζε να γλεντήσουμε, να πούμε πάμε αύριο μεροκάματο. Τι τραγούδι θα κόψω αύριο. Αλήθεια, Έτσι λέγαμε. Το λέγες από πριχού. Έτσι το λέγαμε όλοι. Τι τραγούδι θα κόψω αύριο θα είναι άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα. Ναι. Τέλος πάντων, Σοφία μου. Σου είπε. Ποια πολλά. Το κυνηγός με κυνηγούσε, ποιος σου Ναι, το ξέρουμε αυτό, Ναι. Το ξέρουν και στη χώρα και το ξέρουν, Το ξέρω, αυτό είναι έτσι χιλιαπουσμένο. Αυτό που τσουπάμε με τον παπά δεν το ξέρει κανένας όμως. Αυτό που τσουπάμε τα αποκριάδικο με τον παπά, η κοπέλα δεν το ξέρουν. Όχι. Όχι. Θα το συλλέψουν οι συλλόγοι. Αλλά έχουμε τα δικαιώματα. Μην το ρίξω να το πάρετε. Έτσι, μπράβο. Ο παπάς. Αυτά για τις απόκριες στις τρινές. Τραγουδούσαμε. Πώς το λέγαμε. Μόνο και το άλλο, ρε Σοφία, στη σκάρπα βγαίνει αυγερινός, του χιότι βγαίνει πουλια. Και το άλλο μετά το έχω γραμμένο, δεν το θυμάμαι τώρα. Μου ήρθε σκοτωδίνη. Και εγώ για σένα έχουμε. Και εγώ για σένα έχουμε. Όχι. Πώς το είπε. Το πάρει οργή. Όχι μωρέ. Στη σκάρπα βγαίνει αυγερινό. Στο Μεσαρίτη πουλια. Ναι. Και εγώ για σένα έρχομαι μικρή μου δεσποινούλα. Ορίστε. Αυτό είναι του γιού μου. Αλήθεια. Δηλαδή τη δέσποινα. Ναι. Και χωρίσανε μετά, κάμανε παιδιά. Και μετά χωρίσανε. Έτσι είναι. Μα το Θεό. Η δέσποινα περνάει, έρχεται εδώ. Ναι, το καταλαβαίνω. Έρχεται. Ναι. Ναι.
Σοφία μου και εδώ πέρα για να στο φέρω εκεί κοντά σου. Πρόσεχε μη σου πέσει τίποτα, είναι εκεί βαλή. Παλαιό σου είναι αυτό και τι. Βάζατε μέσα. Κάρβουνα. Άκουε. Βάλαμε κάρβουνα. Και βαρύ, βρε Σοφία μου, είναι βαρύ. Ναι, έτω. Βάλαμε κάρβουνα μέσα και σιδερώναμε. Ναι. Δεν πειράζει. Υγεία σου, Μάτια. Γεια σας. Καλά πες του. Είδες. Βλέπεις. Ναι. Βάλαμε εδώ κάρβουνα μέσα, αναμένα. Το κλούσαμε και κάνατε το σιδερόμο. Και σιδερώναμε. Άκουε. Και θα ήταν όλα χαρτί, θα βγαίνανε. Χαρτί. Ω, ναι, πολύ ωραία. Σοφία μου, αυτά τα πέτρινα τα γουδιά, πού τα φτιάχνανε τότες? Ποια? Τα πέτρινα τα γουδιά. Στην πόλη είχανε. Ναι, Ναι. Από την πόλη το φέρα εγώ. Και βαρύ, Σοφία μου, και με τα ποδάρια, πού να το φέρεις τότες? Ο άντρας μου το φέρα. Πω. Είδες. Είδα να ωραίο, λες. Ωραίο. Έχω κι εγώ ένα, μου φαίνεται, η τσινώνας μου. Νομίζω. Αυτά είναι ωραία γιατί κάνεις κορδαλιά. Ναι, είναι πολύ ωραία. Ναι. Παλαιά. Να σε χαιρετήσω ένα μομέντο. Να έχεις υγεία. Να σε χαιρετήσω ένα μομέντο. Βάλε το μαντίλι σου. Σε παρακαλώ. Είδες σωστά. Τι ωραία μου το έβαλες. Πώς λέει. Ποιος. Με μία σαλμόνισσα. Γιατί παιδί μου. Θα πούμε. Είδες αυτός ο χρόνος. Τι κακό. Θα σας χαιρετήσουμε. Να πάτε στο καλό, Μάτια. Να πάτε στο καλό. Ναι, Σοφία μου, ευχαριστούμε για την παρέα. Εγώ σας ευχαριστώ. Και θα μας δεις τι πέφτει. Να πάτε στο καλό, παλικάρι. Να είσαι καλά, Να πάτε στο καλό, να σας είστε καλά πάντα. Σας ευχαριστούμε που μας δέχτηκες στο κουζίνι. Και πού αλλού. Για να το δει όλη η χώρα. Αυτό έχω. Έτσι, μπράβο, μια χαρά είναι, κουζινί είναι. Αυτό που θέλουμε. Εφήγαμε. Εφήγαμε, έτωνε το παιδί. Θα πάρε το σπίτι μου κάνει. Φύγαμε. Να πάτε στο καλό. Και τα λέμε, Σοφία μου. Καλό δρόμο να έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρετε. Φύγαμε. Καλή ώρα. Εγώ είναι όλα. Σε το λίγο έτσι στον ήλιο. Και τώρα γυρνά λίγο προς εδώ. Δεν μας περιμένει, χωριανή μου. Είπαμε πολλά και Σόνι. Καληνύχτα σας ζητώ. Έλα το τζάκι που είναι. Ξένο τζάκι. Θα τα σκώσει. Τα σκόνει. Τα σκόνει. Είναι και ο πλάτος με αυτό το ζεστός. Θεραπάικα. Όλο λέει, Σοφία μου, όλο λέει. Στον Άγια τον γκρίνιαρη. Τον γκρίνιαρη γιατί πηγαίναμε με τα πόδια και ήταν μακριά. Και γκρινιάζαμε στον δρόμο. Γι' αυτό, Ναι. Έτσι τον αναφέραμε τον Άγια. Από τις αποκριές βγήκαμε στον Αλωνάρι. Και λοιπόν, και χαιρόμουν. Μα δα ρε βλάκα του λέγα. Θα σε σκότωνε. Του δεκιά θα σε βαρύ. Μα είσαι τέλεια κουτός του λέγα. Του λέγα, είσαι τέλεια βλάκα ρε. Είσαι τέλεια. Χαιρόμουν γιατί έχει ντουφέκι ρε. Έλα Σοφία μου, να τους χαιρετήσουμε όλους. Θα τους χαιρετήσουμε. Όσοι με ακούνε. Ναι. Όσοι μας ακούνε να είναι καλά, να έχουν υγεία και πάντα τους ποτέ κακό να μην πάθουν. Έτσι, μπράβο. Και να τους ευχηθούμε καλές αποκριές. Καλές αποκριές και καλές τρινές. Και καλές τρινές και καλό Πάσχα. Να είμαστε καλά όλοι. Όλοι. Και τα ξαναλέμε. Γεια σας. Γεια σας παιδιά, όσοι μας ακούσατε. Και όσοι δεν μας ακούσατε να είστε καλά. Να μας ακούσετε άλλη φορά. Άλλη φορά, Μάτια.